Κορνάρος εδώ και σήμερα μαλάκα είναι μεγάλο και σήμερα θα βάλουμε τα γυαλιά στο Boxholics. Ένα μαχαίρι όμως. Κάνω έχω εδώ μαχαίρι. Έχω. Αυτό το ολοθέργιο που βλέπετε είναι μια μια Lenovo ThinkVision. Δεν χωράει καν εικόνα. Είναι μέρος της σειράς της οικογένειας Think, η οποία ξεκίνησε στα μέσα της δεκαετίας του 50 από την IBM με ένα σημειωματάριο. Έκτοτε το οποίο σημειωματάριο έγραφε στο εξώφυλλο Think, γιατί βεβαίως άμα δεν σκεφτόσουν δεν έκανες την IBM, νομίζω. Έχουμε κι άλλο. Το σύνθημα αυτό Think εμφανίζει. Επίσης η IBM πουλάει ακόμη ανταλλακτικά χαρτάκια για αυτό το σημειωματάριο. Μιλάμε για την υπέρτατη υποστήριξη προϊόντος. Τώρα, γιατί γράφει Lenovo και όχι IBM? Λοιπόν, η IBM κάπου εκεί στα μέσα στις δεκαετίες του 2000 εκεί περίπου πούλησε όλα την κατασκευή υπολογιστών, σταθερών υπολογιστών, γι' αυτό και το PC, IBM PC, PS2. Η IBM πούλησε την κατασκευή υπολογιστών στην Lenovo. Έκτοτε η Lenovo κατασκευάζει ThinkPad. Έκτοτε η Lenovo κατασκευάζει ThinkPad. Αυτό είναι το TUF 520. ThinkCenter, σταθερούς υπολογιστές και οθόνες ThinkVision. Φτιάχνει και tablets, έφτιαχνε, αλλά δεν έχω ακούσει και πολλά γι' αυτό. Πέρα από ένα stress test review, durability test από τους Lomo guys. Ας πούμε, κουτί μεγάλο. Δεν χωράει καν να ανοίξει και δεν χωράει καν να μπει. Έχουμε οδηγίες. Ας το δω στην άκρη. Καλώδιο ρεύματος. Αυτή είναι η βάση. Την αφήσω εδώ. Και έχουμε και ένα καλώδιο USB 3.0. Μαλάκα δεν κάνει καν. Κάνει. Και ένα καλώδιο DisplayPort.
Πίσω από αυτό εδώ το πάνελ κρύβεται ο βραχίωνας. Αφαιρούμε αυτό εδώ το πάνελ και εδώ είναι η κυρίως οθόνη. Αυτό. Δεν θα τη συγγνωμολογήσουμε, αλλά δεν ξέρω, οι υπολογιστές του ένας αθεός αυτό είναι για πάση του. Τέλος πάντων, κατά πάση. Ναι. Μόνο θα χρειαστώ τις οδηγίες. Οδηγίες. Μάλιστα, έτσι λέει. Έτσι, κλανκ, τέλος, άντε γεια. Και μετά έχουμε τη βάση, η οποία πρέπει να μπει κάπως έτσι. Ουχου! Ναι. Έχει ενσωματωμένη κάμερα. Είναι φέριο. Τι άλλο έχει? Έχει μια χαρά κουμπιά, ουσία. Έχει ενσωματωμένο μικρόφωνο. Φέριο. Μίσο εδώ πέρα. Εδώ πέρα. Α, ναι. Εδώ ρυθμίζα την τέτοια της κάμερας. Και... αυτό. Καλώδιο επί καλωδίο. Για να είναι super speed. USB, έχει πολύ πράγμα. Έχει πράγμα πολύ. HDMI, ό,τι είναι. Ναι. Αυτό. Πάω να τη στήσω.